Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο από το The Greek Vineyard. Σε αυτό το επεισόδιο μιλάμε για τη χλωρή λίπανση. Πάμε λοιπόν. Πριν όμως ξεκινήσω με αυτό το βίντεο, κλασικά θέλω να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι και να κάνετε like σε όλα τα βίντεο του The Greek Vineyard. Επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram αλλά και TikTok ή να επισκεφτείτε και το website μας στο www.thegreekvineyard.com. Εκεί θα βρείτε πολλούς αναλυτικούς οδηγούς κατηγοριοποιημένους, όπως επίσης και σημαντικούς πίνακες για τον τρόπο καλλιέργειας της αμπέλου, ψεκασμούς και πώς κλαδεύουμε διάφορες ποικιλίες. Μπείτε στο site και δείτε όλες τις σημαντικές λεπτομέρειες. Λοιπόν, είναι αρχές Απριλίου. Ήδη είμαστε με τα κοντομάνικα, ο χειμώνας πάει από το κακό στο χειρότερο και επίσης έχουμε ήδη βλαστήσει σχεδόν όλη την Ελλάδα. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι ξεκινάμε την καλλιεργητική περίοδο πραγματικά νωρίς, περίπου 2 εβδομάδες νωρίτερα από τα συνηθισμένα. Σε αυτό το επεισόδιο θα ξαναμιλήσω για τη χλωρή λίπανση και για τα πόσα πλεονεκτήματα μπορεί να έχει. Και είναι κάτι το οποίο συνιστώ σε όλους τους αμπελουργούς να ξεκινήσετε να κάνετε για πολλούς και διάφορους λόγους. Καταρχάς, η χλωρή λίπανση, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι η φύτευση ψυχανθών φυτών μέσα στο αμπέλι. Διάφορα από αυτά είναι ο βίκος, το κτηνοτροφικό μπιζέλι, αρακάς και πάρα πολλά άλλα. Λούπινο, τριφύλι, υπάρχουν αρκετά ψυχανθή φυτά που μπορείτε να επιλέξετε. Παρ' όλα αυτά, τα πιο δημοφιλή είναι ο βίκος, το κτηνοτροφικό μπιζέλι και το τριφύλι. Για το πώς μπορείτε να προετοιμάσετε το έδαφος σας και πότε φυτεύονται αυτά τα ψυχανθή, υπάρχει ήδη λεπτομερές βίντεο στο κανάλι μας εδώ και χρόνια. Υπάρχει link στην περιγραφή αυτού του βίντεο και εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας πάνω. Παρ' όλα αυτά, μείνετε εδώ για να πούμε μερικά σημαντικά ωφέλη σε συνδυασμό με το πώς το περιβάλλον αλλάζει και ποιες είναι οι προκλήσεις στο αμπέλι. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μπείτε στον θαυμαστό κόσμο της αμπελουργίας. Καλλιεργώ πάρα πολλά χρόνια χλωρή λίπανση μέσα σε αμπέλια. Έχω ήδη πρακτική εμπειρία τουλάχιστον 7 ετών πάνω σε αυτή τη διαδικασία και είναι κάτι το οποίο πραγματικά αγαπώ και το συνιστώ να το κάνουν όλοι οι αμπελουργοί. Είτε έχετε επιτραπέζια είτε έχετε εινοποιήσιμα. Οι λόγοι που το κάνω. Γιατί πάντα θέλω να μιλάω τεκμηριωμένα και με λόγο. Ένας από τους πιο σημαντικούς λόγους είναι ότι εμπλουτίζουμε το έδαφος με θρεπτικά στοιχεία. Σημαντικά θρεπτικά στοιχεία όπως είναι το άζωτο, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στην ανάπτυξη των φυτών. Και έτσι μειώνουμε και τη χρήση χημικών λιπασμάτων αζότου, τα οποία προκαλούν αρκετή μόλυνση στο υπέδαφο. Και αυτό πώς γίνεται, τα ψυχανθή φυτά, αυτά τα φυτά, έχουν τη δυνατότητα να συνεργάζονται με κάποια βακτήρια τα οποία λέγονται αζωτοδεσμευτικά βακτήρια. Είναι βακτήρια τα οποία μπορούν και μετατρέπουν το άζωτο από την ατμόσφαιρα, το οποίο το παίρνουν μέσα από το φυτό, πάνω στο οποίο ουσιαστικά ζουν, και να το μετατρέπουν σε μορφές οι οποίες είναι εύκολα αφομοιώσιμες από τα αμπέλια. Οπότε, φυτεύοντας αυτά τα ψυχανθή, δημιουργούνται αυτά τα ριζοβακτήρια, παράγουν το άζωτο και όταν εμείς θα μπούμε λίγο πριν την άνθησή τους να τα ενσωματώσουμε με φρέζα, γιατί τα ψυχανθή πρέπει να ενσωματώνονται, τότε αυτά δίνουν όλο το άζωτο στο έδαφος. Ένας δεύτερος και πιο σημαντικός λόγος, τον οποίο το κάνουν και λόγω πάρα πολλοί κόσμος, είναι η διάβρωση του εδάφους. Και αυτή φυσικά έρχεται όχι μόνο από την καλλιέργεια του εδάφους, όχι μόνο από τις φρέζες, τα οργώματα κτλ., αλλά και από τις ραγδαίες βροχοπτώσεις. Μάλιστα και σε παγκόσμιο επίπεδο έχει υπολογιστεί ότι το 50% της ετήσιας βροχόπτωσης στον πλανήτη πέφτει μόλις σε 11 ημέρες ημερολογιακές. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι περισσότερες βροχοπτώσεις πλέον είναι κατακλυσμίες. Και αυτές οι δυνατές βροχές προκαλούν μεγάλη διάβρωση. Και φυσικά η μεγάλη διάβρωση συμβαίνει κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Οι πολύ δυνατές βροχές συμβαίνουν το χειμώνα αλλά και στις αρχές της άνοιξης. Εάν έχουμε βλάστηση, αν έχουμε πυκνή βλάστηση που δημιουργούν τα ψυχανθή στο έδαφος, οι ρίζες αυτών των φυτών βοηθούν πάρα πολύ στη συγκράτηση του εδάφους και στη μείωση της διάβρωσης αυτού. Όπως επίσης απορροφούν και το νερό και το συγκρατούν
μέσα στο έδαφος. Ένας τρίτος και πιο σημαντικός λόγος για τη χλωρή λίπανση που αγαπώ και έχω δει στην πράξη ότι κάνει δουλειά είναι και η καταπολέμηση των ζυζανίων. Τα ψυχανθή φυτά, τα οποία τα φυτεύουμε ομαδοποιημένα σε μια αρκετά μεγάλη ζώνη μέσα στο αμπέλι, αναπτύσσονται ομαδικά και ραγδαία και δεν αφήνουν τα ζυζάνια να αναπτυχθούν. Δημιουργούν ουσιαστικά συνθήκες ανταγωνισμού για να μην μπορέσουν να αναπτυχθούν αυτά τα ζυζάνια. Συνεπώς, τι έχουμε εδώ πέρα, έχουμε και ένα πλεονέκτημα μειωμένης σποροπαραγωγής ζυζανίων. Οπότε, όταν έχουμε μειωμένα ζυζάνια που δεν θα παράγουν σπόρια μέσα στο αμπέλι, θα χρειαστούμε και λιγότερη ζυζανιοκτονία. Την οποία ζυζανιοκτονία φυσικά για μένα πρέπει να γίνεται με φυσικό τρόπο και όχι με χημικό. Και εδώ είναι που αγαπώ πιο πολύ τον μπιζέλι και τον βίκο, αλλά κυρίως το κτηνοτροφικό μπιζέλι, διότι κάνει και πάρα πολύ μεγάλο μπόι, ψηλώνει πάρα πολύ και αυτό δημιουργεί συνθήκες σκιασμού, όχι μόνο ανταγωνισμού σε νερό και θρεπτικά στοιχεία, αλλά και σκίασης, οπότε δεν μπορούν να αναπτυχθούν πολύ εύκολα ζυζάνια. Τέταρτο πλεονέκτημα της χλωρής λίπανσης, γεμάτη πλεονεκτήματα αυτή τη διαδικασία, είναι η βελτίωση της υφής του εδάφους. Το έδαφος γίνεται πιο αφράτο, το έδαφος αποκτά περισσότερη οργανική ουσία, μπορεί να συγκρατήσει περισσότερο νερό και επίσης μπορεί να προσφέρει ένα καλύτερο περιβάλλον για να αναπτυχθεί το αμπέλι. Περισσότερη οργανική ουσία, τι έχουμε πει σε άλλα επεισόδια, να δω αν διαβάζετε και αν παρακολουθείτε. Περισσότερη οργανική ουσία σημαίνει καλύτερη αντοχή σε ξηρικές συνθήκες. Και στην Ελλάδα τι έχουμε τα καλοκαίρια, έχουμε παρατεταμένους καύσωνες και ξηρασία. Και όπου δεν έχουμε νερό για να ποτίσουμε, τα προβλήματα είναι ακόμα πιο σημαντικά. Οπότε, επενδύοντας στην οργανική ουσία μέσω της χλωρής λίπανσης αλλά και μέσω οργανικών λιπασμάτων, βελτιώνουμε πάρα πολύ την αντοχή του αμπελώνα σε ξηρικές συνθήκες και σε έντονο στρες θερμικό. Μαζί με την εδαφοβελτίωση, την μηχανική του εδάφους αλλά και της οργανικής ουσίας, έχουμε και μια βελτίωση σε όλο αυτό τον μικρό κόσμο που υπάρχει μέσα στο έδαφος. Μικροοργανισμοί και σκουλίκια δημιουργούν καλές συνθήκες μέσα στο έδαφος, βοηθούν στο να είναι αφρατεμένο το έδαφος, οπότε έχουμε καλύτερο αερισμό. Και καλύτερος αερισμός είναι απαραίτητο στο αμπέλι. Είναι αυτό που λέω ότι αν αφήνουμε ένα αμπέλι ακαλλιέργητο ή δεν χρησιμοποιούμε τέτοια ψυχανθή, αυτό συμπιέζεται από τις διάφορες διελεύσεις που κάνουμε πλέον με τα πολύ βαριά αμπελουργικά τρακτέρ και αρχίζει και αναπτύσσεται μια ανοξία των ριζών, η οποία δημιουργεί φαινόμενα χαμηλής βλαστικής ανάπτυξης και επίσης δημιουργεί προβλήματα στην δυνατότητα προσρόφησης νερού και λιπασμάτων. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα, αν και δεν μου αρέσει πάρα πολύ, να φυτέψουμε πολυετή ψυχανθή όπως είναι το τριφύλι του πολυετές. Παρ' όλα αυτά, για να μπορέσουμε να πάρουμε τη μέγιστη απόδοση σε άζωτο, πρέπει να κάνουμε την απαραίτητη ενσωμάτωση, η οποία ενσωμάτωση ξεκινάει από αυτόν τον μήνα Απρίλιο, μέχρι και τέλη Απριλίου. Η ενσωμάτωση πρέπει να γίνεται όταν εμφανίζονται τα πρώτα άνθη, διότι αν το αφήσουμε να ανθίσει, οτιδήποτε και αν έχουμε μέσα, θα χάσουμε μεγάλη ποσότητα από τα θρεπτικά στοιχεία που πάμε να κερδίσουμε. Και επίσης, πολύ προσοχή, η ενσωμάτωση πρέπει να γίνεται αφού βλαστήσει το αμπέλι. Και γιατί, Γιώργο, το κάνουμε αυτό? Αυτό το κάνουμε διότι όταν έχουμε βλάστηση μέσα στο αμπέλι και τα ψυχανθή παράγουν αρκετή βλάστηση, κρατάμε μέσα σε αυτή τη βλάστηση παθογόνα έντομα, όπως για παράδειγμα είναι ο τιόρυγχος. Οπότε, εάν δεν φρεζάρουμε μέχρι να βλαστήσουν, γιατί ο τιόρυγχος χτυπάει το μάτι όταν φουσκώνουν τα μάτια, τότε αυτός θα μείνει σε ένα ευνοϊκό για αυτό περιβάλλον μέσα στην πόδι βλάστηση των ψυχανθών. Εάν πάμε και φρεζάρουμε πάνω στο φούσκωμα των ματιών, όλα αυτά τα έντομα θα σηκωθούν από το έδαφος και θα βρουν καταφύγιο και τροφή στα τρυφερά μάτια, στο χειρότερο στάδιο της έκπτυξης των βλαστών. Και εκεί θα πάθουμε ζημιά. Συνεπώς, περιμένουμε να βλαστήσουν τα αμπέλια, όπως βλέπετε τώρα στην εικόνα σας, και μπαίνουμε μετά να φρεζάρουμε. Ένα τελευταίο πλεονέκτημα είναι το κόστος. Το κόστος αγοράς των σπόρων, αν δεν τα παράγετε οι ίδιοι σας, γιατί αν είστε αγρότες μπορείτε να βάλετε και 2-3 στρέμματα βίκο, μπιζέλ κτλ. Και να παράγετε το δικό σας σπόρο, είναι πάρα πολύ χαμηλό. Το μόνο κόστος στην χλωρή λίπανση είναι το κόστος του χρόνου φύτευσης και των πετρελαίων, τα οποία και πάλι δεν είναι ιδιαίτερα πολλά, διότι μπορείτε να τα φυτέψετε πάνω στο ρίπερ και στις φρέζες που κάνετε κατά τη διάρκεια του χειμώνα για να στρώσετε το χωράφι. Επίσης, πολλοί φαν του The Greek Vineyard μου έχετε στείλει μηχανές, τις οποίες δημιουργήσατε για να σπέρνετε χλωρή λίπανση μέσα στο αμπέλι, και το πιο χαρούμενο, το πιο ευχάριστο από όλα αυτά είναι ότι το δημιουργήσατε έπειτα από τη δική μου παρότρινση. Και αυτό σημαίνει ότι τα βίντεο που ανεβάζω πιάνουν τόπο και πιστεύω πως σας βοηθούν στο να αναπτύξετε την καλλιέργεια σας στο αμπέλι. Αυτά λοιπόν από τα πλεονεκτήματα της χλωρής λίπανσης, μία διαδικασία που την αγαπάω πάρα πολύ, 100% βιολογική και 100% αποτελεσματική. Αυτά λοιπόν από αυτό το σύντομο vlog, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, μας κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι και μας ακολουθείτε σε όλα τα social media. Εάν έχετε απορίες ή προτάσεις για επόμενα επεισόδια, μπορείτε να τις γράψετε με σχόλιο σε αυτό το βίντεο ή να μας στείλετε email στο thegreekvineyard@yahoo.com. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε όλοι καλά.